Ρε, είσαι καλό. Έλα Κώστα, σε τραβάω. Εγώ έλειπα. Ρε, αυτή την πλούδα. Ναι, για δώσε μου, δεν ξέρει, δεν καταλαβαίνει αυτό. Συγγνώμη. Αυτό πάντο 2 ευρώ, είναι πιο ακριβό. Αυτό εδώ 2 ευρώ πάνω. Είναι ακριβή αυτό. Αυτό 2 ευρώ πάνω. Είναι στην πλάκα, έδωσε την μπλούζα της Εθνικής Ελλάδας 2 ευρώ. Είναι δυνατό, θέλω να μου κάνεις μια ανάλυση. Δείξτε την μπλούζα. Την μπλούζα να μου δείξεις. Αλλά σαν και εσένα δεν έχω. Να δώσεις την μπλούζα της Εθνικής Ελλάδας 2 ευρώ. Συγγνώμη κύριε, η μπλούζα είναι της Εθνικής Ελλάδος και η Εθνική Ελλάδα δεν αστιεύεται. Είναι συλλεκτική αυτή. Έχει αποδείξει και μπορεί να πάρει Δείξτε την μπλούζα στην κάμερα. και το ευρωπαϊκό. Ορίστε η μπλούζα της Εθνικής Ελλάδας επολύθη 2 ευρώ σε τον κύριο, συγγνώμη κύριε, την πήρατε 2 ευρώ αλλά εγώ έλειπα, δεν ήμουν εδώ, είμαι ο κατασηματάρχης. 3 ευρώ πάρτε, είσαι πολύ κοντά. Αλλά τι να την κάνει, είναι στενή σου. Δεν πήρα μπλούζα προχθές. Είναι στενή σου. Δεν ξέρω, εντάξει. Λοιπόν, όπως βλέπετε, και ανοίγουμε το πρόγραμμα να βγει χαριτωμένη, να βγει μπουμπού με τα μαλλιά, σαν επιστολισμένη. Τύπο καφέ στη ζάχαρη, ραντεβού στο μπρίκι. Πώς λέγεται ο γιος του Ηλία, Ηλιόσπορο. Πώς λέγεται η Άννα από το Ρουφιάνα, να περάσει ο νεαρός. Πιο μακριά είναι το φεγγάρι, για εκείνα του λέει του η δασκάλα, λέει πιο μακριά είναι, λέει η Κίνα, γιατί το φεγγάρι το βλέπω, την Κίνα δεν την βλέπω. Καλό. Να σε ρωτήσω εγώ κάτι. Ναι. Πώς λέγεται η γυναίκα που κάνει τρίδημα? Πώς λέγεται οι γυναίκες που κάνουν τρίδημα, γεννήτριες. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Του άντρα του πολλά βαρύ, μην του μιλάτε το πρωί. Παναγιώτη να πεις τίποτα. Μήπως ξέχασα κανένα καλό. Όχι. Λοιπόν, είναι δυνατόν μάνα και κόρη να είναι αδερφές? Βεβαίως, άμα δουλεύουν στο νοσοκομείο, είναι αδερφές. Είναι 2 άπλητοι. Είναι ο γέρος και η γριά άπλητη ένα μήνα. Ποιος μυρίζει περισσότερο? Ο γέρος, γιατί έχει 2 αυγά κλουμπιά και ένα ψώπιο πουλί. Και συνεχίζει.